όταν σκέφτεσαι τους πειρασμούς? Πάτερ Ζωσίμα, με ρωτάς πράγματα που τρέμω ακόμα και να τα σκεφτώ. Και πόσα χρόνια είσαι εδώ? Και πώς αντιμετώπισες τα άγρια θηρία? Συνολικά ζω εδώ 47 ολόκληρα χρόνια. Και με τη χάρη του Θεού, κανένα άγριο θηρίο δεν με πείραξε ποτέ. 47 ολόκληρα χρόνια? Και πώς πάλεψες με τους πειρασμούς του? Όταν άρχισα να τρώω, θυμόμουν το κρέας, το ψάρι, το κρασί και η καρδιά μου έκαιγε γιατί δεν είχα να πιω ούτε νερό, Πάτερ Ζωσίμα. Ύστερα θυμόμουν τα τραγούδια που ήξερα και με πίεζε να πληρώσω να τα τραγουδήσω και πάλι. Και ύστερα? Να, τα μάτια μου γεμίζαν από δάκρυα. Μία σκεπτόμουν τις αμαρτίες μου και μία την Παναγία που εγγύθηκε γραμμένη στο χέρι. Και πώς αντιδρούσες? Προσευχόμουν με όλη μου την καρδιά. Τότε ένα φως ουράνιο έλαβε μπροστά στα μάτια μου και όλες μου οι δυσκολίες και οι πειρασμοί διαλύθηκαν. Έτσι έπεφτε χάμω και έκλαιγα ώσπου ερχόταν εκείνο το παρήγορο ουράνιο φως. Και λες ότι οι πειρασμοί σου κράτησαν 17 ολόκληρα χρόνια? Ναι, και τώρα με τη βοήθεια της Παναγίας δεν έχω πια πειρασμούς. Και τι έκανες με την επιθυμία σου για τροφή και για ρούχα? Έφαγα 2,5 ψωμιά τα πρώτα 17 χρόνια. Και από τότε, Πάτερ, έτρωγα μόνο χόρτα και ρύζα στις γης. Το φόρεμα που φορούσα έλειωσε και κρύωνα πάρα πολύ κάθε νύχτα. Και τη μέρα ζεσθενόμουν τόσο πολύ που λιποθυμούσα από τη ζέστη και έχανα τις αισθήσεις μου σαν να είχα πεθάνει. Και τότε πώς επέζησες? Να, ο Θεός που είπε ότι ούκε πάρτε μόνο ζήσετε άνθρωπος, εκείνος μένει και με σκέπαζε, εκείνος σκεπάζει και τους ουρανούς. Βλέπω να τα χειρίζεσαι όρους από τις γραφές. Ξέρεις λοιπόν την Αγία Γραφή? Σου έδειξε κανείς από σήμερα την Αγία Γραφή? Πάτερ Ζωσίμα, από τότε δεν είδα αυτό. Ούτε ξέρω να διαβάσω. Αλλά ο Θεός που φωτίζει τους ανθρώπους με δίδαξε αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό, Πάτερ, σε παρακαλώ να προσέχεις και με. Μη σκύβεις μπροστά μου, σε παρακαλώ, Πάτερ Ζωσίμα, και μην πεις σε κανένα τι σου είπα μέχρι να έρθει η ώρα να θα με ξαναδείς ποτέ. Αλλά μέχρι τότε θέλω να κάνεις ό,τι σου είπα. Του χρόνου δεν θα διασχίσεις με τίποτα άλλο, όπως το διασχίζεις με την κοινότητα. Αλλά θα πρέπει να μείνεις στο μοναστήρι, γιατί κι αν ακόμα αποφασίσεις να φύγεις με τους άλλους, ξέρεις, δεν θα Και τι θα κάνουμε εκεί? αργά τη νύχτα της Μεγάλης Πέμπτης, πάρε τη Θεία Κοινωνία μαζί σου και έλα στον τόπο να την δεν μετάλαβα ποτέ. Βρίσκω μπροστά. Την ευχή σου θα κάνω όπως μου λες. Πρέπει επίσης κάποια μέρα, όταν επιστρέψει ο Κύριος, να πεις στον πατέρα Ιωάννη, τον ηγούμενο του μοναστηριού, να είναι πολύ προσεκτικός. Γιατί υπάρχουν πολλά άσχημα πράγματα στο μοναστήρι που πρέπει να αλλάξουν και να διορθωθούν. Τώρα πήγαινε με την ευλογία του Κυρίου μας. Ξέρει ακόμα και τα μυστικά του μοναστηριού.
τρέπτα